Πουθενά δεν έχετε βοήθεια. Το άλλο το παιδί που κρεμάστηκε, το κρεμάσανε και είπαν να το κρεμάστηκε. Το είχα στη μάνα του. Τον εγγονό της γυναίκας μου 30 λάρι για να μπει μέσα στο νοσοκομείο. Τουλάχιστον επί Στάλιν δεν περνάγατε έτσι ρε γαμώτη. Τσάμπα σπουδάζατε, τσάμπα μένατε στο σπίτι, τσάμπα τρώγατε, τσάμπα όλα γαμώτο. Εντάξει, και τότε ήταν δικτατορία. Ήτανε δικτατορία, κοίταξε. Αν δεν γινόταν η δικτατορία εκείνη σκληρή, δεν προλαβαίνα τη Λάικα πρώτη. Έπρεπε να είναι σκληρή δικτατορία στην αρχή για να πειθαρχήσει ο κόσμος. Κύριε Κώστα, πώς είναι ο επωνυμός σας? Ας τα αφήσουμε τα υπόλοιπα. Το όνομα σου μικρό. Νίνα.